Ωστε, θέλεις να παίξεις το παιχνίδι μου? Το παιχνίδι μου με τους δικούς μου κανόνες? Εγώ είμαι ο άρχοντας του παιχνιδιού. Εγώ οδηγώ το παιχνίδι και εσύ θα υπακούς τυφλά τις διαταγές. Όταν εγώ μιλάω, εσύ θα σταματάς και αμέσως θα ακούς. Συνεχίζω. Τώρα εσύ είσαι σημαδεμένος με ένα χρώμα και μαρκαρισμένος με έναν αριθμό. Αν καλώ τον αριθμό που έχεις ή το χρώμα σου, θα απαντάς χωρίς καθυστέρηση «Ναι, ναι, άρχοντά μου». Αν δεν απαντάς «Ναι, άρχοντά μου» όταν καλώ το χρώμα σου ή τον αριθμό σου, θέλω να ξέρεις ότι θα τιμωρήσεις σκληρά. Θέλω να τιμωρήσω έναν από εσάς τώρα. Ακού εσύ. Εσύ που κρατάς τον μικρότερο αριθμό. Ναι, εσύ! Έλα, απάντησέ μου λοιπόν εσύ! Απάντησε αμέσως. Αν δεν απαντήσεις, ναι, άρχοντα μου, αμέσως, σου απαντάω αμέσως, θα τιμωρηθείς. Μετακίνησε αμέσως το πιόνι σου στη μαύρη τρύπα την κοντινότερη. Εσύ δεν θα παίξεις όσο του εγώ δεν σε ελευθερώσω. Όμως, αν σ' ακούσω έγκαιρα, έμαθες το πρώτο μάθημα καλά. Δεν πρέπει να ξεχνάτε, επειδή όλους θα σας καλέσω και όλοι θα δοκιμαστείτε, όλοι! Ας αρχίσουμε το παιχνίδι με σένα πρώτο. Με σένα τον κάτοχο του μεγαλύτερου αριθμού. Έλα, απάντησε! Εσύ θα είσαι ο πρώτος. Εσύ θα ρίξεις το ζάρι. Έτσι αρχίζει το παιχνίδι μου αμέσως. Και ο δικός σου εφιάλτης.
είναι η σειρά! Θέλω να ξέρω ποιος ετοιμάζεται να ρίξει το ζάρι! Έλα, απάντησε! Δεν υπάρχει χρόνος. Αν δεν καταφέρεις να απαντήσεις ναι, άρχοντα μου, αμέσως, πρέπει να φέρεις 6. Ναι, 6, πριν ξαναπαίξεις εσύ. Σε ελευθερώνω από τη μαύρη τρύπα που βρίσκεσαι τώρα. Εσείς που βρίσκεστε πάνω σε μια ταφόπετρα με το σημάδι Χ, κερδίζετε έναν ελεύθερο γύρο. Που είστε σε ταφόπετρες με τη λέξη τύχη, ρίξτε γρήγορα το ζάρι σας. Ρίξτε το τώρα. Κι αν η ζαριά είναι καλή και δείξτε τον αριθμό σας, τότε κερδίζετε ένα κλειδί.
να σας ελευθερώσω από τη μαύρη τρύπα όσοι είστε εκεί. Θέλω να αρχίσουμε το παιχνίδι χωρίς να λείψει κανείς από όλη την παρέα. Θέλω τώρα ένας και χωρίς καθυστέρηση να αρχίσετε να ρίχνετε το ζάρι. Ή κάθεστε και κοιτάτε, δεν ακούτε τι λέω? Ρίξτε το! Καθυστερείτε και σπαταλάτε το χρόνο μου που είναι λίγος για σας και ανεκτήμητος. Τι περιμένετε λοιπόν? Ο χρόνος σας έλεξε πια. Έχετε καθυστερήσει. Τι κοιτάτε τώρα? Αν δεν προλάβατε να παίξετε, ζητήστε το λόγο από τους άλλους. Τώρα, τίνος είναι ο μεγαλύτερος αριθμός? Κανείς δεν απαντάει? Δεν απαντάτε λοιπόν? Αν εσύ έγκαιρα έχεις απαντήσει, τότε πάρε ένα κλειδί. Όμως αν δεν απάντησες, έχασες ένα μεγάλο, ένα πολύτιμο έπαθλο. Όσο για τον άτυχο εκείνον που έχει το μικρότερο αριθμό, ας απαντήσει. Χάνει ένα γύρο. Τώρα τίνος είναι η σειρά να απαντήσει. Δώσ' μου το πραγματικό σου το όνομα. Δεν ξέρω τι έπαθα, δεν το θυμάμαι καθόλου το όνομά σου. Άκουσα καλά το όνομά σου ή δεν τ' άκουσα καλά? Τόσο πολύ αστείο είναι. Ωραία. Δεν άκουσα απάντηση. Και εσείς οι άλλοι, ενώ όλοι εσείς οι άλλοι, τώρα πάρτε το ζάρι και ρίχτε το! Η ζαριά τι αριθμό έδωσε? Έχει 24 γράμματα, τόσα δεν έχει αν δεν κάνω λάθος το αλφάβητο. Και εσείς με τη ζαριά φέρατε ένα από τα πρώτα 6. Ποιο είναι, θέλω να ξέρω, μπορώ να μάθω. Αν υπάρχει, αν το έχει δηλαδή το μικρό σας όνομα, δεν συμμετέχετε σε τόσους γύρους αριθμητικά όσους έδειξε το ζάρι. Αν δεν το έχει, τότε τραβήξτε κάρτα μοίρας. Σου κάνω τη χάρη απ' τη μαύρη τρύπα σε ελευθερώνω. Εσείς που στέκεστε στις ταφόπετρες που έχουν άσχημα δική, να καθίσετε χωρίς να παίζετε όσο του γυρίσω ξανά πίσω.
μερούλι που βρίσκεσαι στη μαύρη τρύπα. Σε ελευθερώνω για να παίξεις μαζί μου ένα παιχνίδι που γουστάρω τόσο και διασκεδάζω. Τώρα όλοι στη σειρά σας γρήγορα, χωρίς καθυστέρηση θα σηκώσετε και ένας-ένας θα ρίξετε το ζάρι. Εκείνος που θα ρίξει τον μεγαλύτερο αριθμό, εκείνος θα είναι και ο εκλεκτός. Να θυμάστε τι λέω. Μόλις θα δίνω εντολή ότι επιθυμώ να μου απαντήσει ο εκλεκτός, θα τον ακούω να λέει είναι άρχοντά μου. Αλλιώς θα το πληρώσει αν δεν κάνει ό,τι του λέω το σκουλίκι. Εσύ που έχεις σειρά, τι κάθεσαι, θέλω απάντηση! Πάρε γρήγορα το ζάρι! Κουνήσου! Ρίξ' το! Λέγε τι αριθμό σου δώσε. Όχι και πολύ κακός έτσι. Για ξαναρίξ' το! Τι αριθμό σου ξανάδωσε το ζάρι, μπορώ να μάθω. Στάσου. Για ξαναρίξ' το τώρα. Ρίξω 3 φορές και κερέ. Τι αριθμό πέτυχε. Τώρα κάνε το εξής. Τους 3 αριθμούς που σου δώσε πρόσθεσέ τους. Εφόσον το σύνολό σου υπερβεί τον αριθμό 12 στο τέλος, έχεις ένα κλειδί. Αν όμως όχι, μην κάνεις έτσι, ήταν καθαρή ατυχία, παρηγορήσου. Εσύ που έχεις σειρά, τι κάθεσαι εκεί και με κοιτάς! Λέγε μου τώρα ποιον θα ήθελες να τιμωρήσω. Ποιον από όλους τους αντιπάλους σου. Σαν να έγινε κιόλας. Αυτός ο παίκτης εξορίζεται στη μαύρη τρύπα, το άκουσε! Είναι η σειρά τώρα να μου απαντήσει. Θα δεις τι κακό είναι να είναι η σειρά σου, σκουλίκι. Ρίξε το ζάρι. Τι αριθμό έδειξε το ζάρι. Τόσους γύρους σε υποχρεώνω να χάσεις άτυχε και θα είσαι ακίνητος από εδώ και πέρα, τα ακούς.
Εσύ που είναι η δική σου σειρά, θέλω απάντηση. Εξορίζεσαι. Ελευθερώνω όλους τους εξόριστους που έχω ξαποστείλει στη μαύρη τρύπα, όλους. Και καλώ αυτόν που χρήστηκε εκλεκτός. Για να ακούσω τον εκλεκτό γρήγορα. Θέλω απάντηση. Εσύ είσαι ο εκλεκτός. Σου δίνω το κλειδί. Τώρα άφησε τη θέση σου και έλα κοντά μου, να κάτσεις μπροστά μου. Έχω κάτι το θαυμάσιο, το υπέροχο να σου παρουσιάσω, θα το δεις τώρα γρήγορα. Είναι το ιδανικό για την αφεντιά σου, στο λέω. Όχι, δεν ταιριάζει στους άλλους. Έλα πιο κοντά, έλα. Έλα, γιατί καθυστερείς. Θέλω να σου δείξω τι τυχερός είσαι. Σου απαγορεύω να ξαναπλησιάσεις τόσο κοντά μου, τα ακουστάς! Εσείς με τα χρώματα τα ακόλουθα, μοβ, μπλε, κόκκινο, θέλω προσοχή! Ρίξτε το ζάρι. Αν φέρετε τον αριθμό σας δίνω ένα κλειδί. Ακούστε όσοι έχουν τα χρώματα μαύρο, ασπρό και γκρι. Θέλω παρόν. Ρίξτε το ζάρι. Αν είστε τυχεροί και έρθει ο αριθμός σας, τότε σας δίνω ένα κλειδί.
Τίνος είναι η σειρά τώρα! Θέλω απάντηση! Αν το ζάρι σου δωρήσει το 6, θα παίξεις ξανά εσύ. Εσείς που βρίσκεστε στις ταφόπετρες με τη λέξη χρόνος χαραγμένες, χάσατε από ένα γύρο. Όσοι είστε πάνω στις ταφόπετρες σημαδεμένες με το γράμμα Χ, εσείς είστε τυχερότεροι από τους άλλους, γιατί έχετε 2 ελεύθερους γύρους. Τίνος είναι η σειρά τώρα, θέλω απάντηση! Στοιχηματίζω ότι θα θέλεις ένα κλειδί, Και ξαναστοιχηματίζω ότι δεν μπορείς να φέρεις τον αριθμό σου για να το πάρεις. Κουνήσου. Για ρίξε το ζάρι σου. Τι αριθμό σου δώσε, ακούω. Είναι ο δικός σου αριθμός, καταραμένε? Αν τον έχεις πετύχει, θα σου παραχωρήσω ένα κλειδί. Αν έχασες, εξορίζεστε! Τίνος είναι η σειρά τώρα, θέλω απάντηση! Είναι η δική σου σειρά τώρα και με έχεις αντίπαλο. Ρίξε το ζάρι σου. Τι αριθμό σου δώσε? Είναι ο δικός μου αριθμός, το ξέρεις. Είναι το 5, έτσι φίλε. Αν σου δώσε το δικό μου αριθμό, σκουλίκι, δεν κάνει να παίξεις κακότυχε όσο του γυρίσω. Τώρα κοιτάξτε καλά την οθόνη σας και υπακούστε. Σας αφορά όλους. Ένας και στη σειρά του θα αρχίσει να ρίχνει το ζάρι και θα μυφθείτε ανάλογα ή θα τιμωρηθείτε αν η τύχη σας το λέει.
Σε ελευθερώνω από τη μαύρη τρύπα, σκουλίκι. Θέλω να παίξω με το μεγαλύτερο από εσάς τώρα. Βρέστε τον γρήγορα, χωρίς καθυστέρηση. Ο φουκαριάρης. Τι τούτη είχε τώρα να πάθει δεν ξέρει. Δεν ακούει τι λέω, γιατί δεν απαντάει. Θα τιμωρηθεί όποιος κι αν είναι. Θα ήθελα να σε ρωτήσω κάτι εσένα. Ελπίζω να είσαι ειλικρινής. Αν δεν είσαι, και ίσως κάποιος άλλος ξέρει την αλήθεια ολόκληρη, όλα θα έρθουν στο φως γρήγορα και εσύ θα πεθάνεις στο τέλος. Για λέγε τώρα, μεγάλε. Τι ηλικία έχεις, θέλω να ξέρω. Ώστε τόσο χρονών είσαι. Εσύ μοιάζεις για μεγαλύτερος και δεν κάνω λάθος. Δυστυχισμένε μου που όλοι σε λυπούνται. Θέλω να ξέρεις ότι σε λίγο δεν θα θέλει να σε δει κανένας τους. Τα άκουσες, δυστυχισμένο σκουλίκι? Ζήτησε το ζάρι τώρα και μην το ρίξεις. Αν δεν σε διατάξω εγώ πρώτα, τα άκουσες? Να προσπαθήσεις να σου δώσει την ηλικία σου, κακότυχο σκουλίκι. Σ' αφήνω να προσπαθήσεις όσο χρόνο θέλεις, δεν πειράζει, τα ακούς? Όμως αν το ζάρι σου φέρει αριθμό μεγαλύτερο, εννοώ εκείνου της δικής σου ηλικίας, τότε ξαναρχίζεις. Αν τώρα το κακότυχο και μεγάλο σκουλίκι ρίξει το ζάρι και έρθει η ηλικία του, τότε το παιχνίδι μου θα συνεχιστεί, το λέω σ' όλους. Ρίξτε τώρα γρήγορα το ζάρι! Σταματήστε, στοπ! Να μου απαντήσεις, παλιό σκουλίκι! Τι έκανες με την ηλικία σου, κακότυχε, την έφερες στο ζάρι? Εφόσον την έφερες, σου δίνω ένα κλειδί. Ευτυχώς έχασες, δυστυχισμένε, δεν την πέτυχες. Αφού δεν την πέτυχες και το ξέρω, σε ξορίζω να πας τώρα γρήγορα στη μαύρη τρύπα, όπου θα γεράσεις πριν την ώρα σου όσο θα είσαι εκεί. Όλοι τώρα χωρίς καθυστέρηση, σκουλίκια, θα ρίξετε ένα στο ζάρι. Αρχίστε τώρα. Κι όσοι από σας πετύχουν να τους έρθει ο αριθμός τους, θα έχουν ένα κλειδί.
Ελευθερώνω τους εξορισμένους στη μαύρη τρύπα τώρα. Στα γρήγορα όποιος έχει κερδίσει τα περισσότερα από τα κλειδιά να το δηλώσει. Έλα, περιμένω. Εσύ είσαι πολύ ανήσυχος. Είσαι ένας κίνδυνος για μένα. Δεν πειράζει. Να πας να καθίσεις κι εσύ στη μαύρη τρύπα. Ρώτησες γιατί? Επειδή έτσι το θέλω εγώ. Επειδή εγώ είμαι ο άρχοντας και ο κύριος του παιχνιδιού. Κι αν συνεχίσεις να παίζεις θα ακούς τις διαταγές μου και δεν θέλω κανένα σχόλιο ή αντίδραση από σένα. Ήμουνα καλός με όλους σας. Δεν ήμουνα δίκαιος γιατί το αρνείστε. Όχι συνεχώς. Να ξέρετε ότι μπορώ να γίνω πολύ κακό. Αλλά τώρα εγώ θέλω να είμαι καλός. Καθένας σας τώρα θα ρίξει το ζάρι στη σειρά του, χωρίς καθυστέρηση. Κι όσοι είστε τυχεροί και σας έρθει ο αριθμός σας, θα έχετε ένα κλειδί. Εσύ άτυχε δυστυχισμένο που είσαι στη μαύρη τρύπα θα χάνεις κάθε όρεξη να συνεχίσεις. Ενώ όλοι οι άλλοι θα γίνονται δυνατότεροι σου. Όλους εκείνους που κάθονται στις μαύρες τρύπες τους ελευθερώνω τώρα. Έναν από εσάς το καλό. Εσένα που διαθέτεις το μεγαλύτερο αριθμό. Δεν ακούω απάντηση. Τι έπαθες σκουλίκι? Σε προτίμησα γιατί θέλω να ακούσεις εσύ και κανένας άλλος του ρολογιού τους χτύπους. Άκουσε και μην αφαιρείσαι από τους χτύπους. Μόλις το ρολόι μου αρχίσει να χτυπάει, δηλαδή να ακούγεται καλά η καμπάνα του, εσύ θα σηκώσεις το ζάρι γρήγορα και θα συνεχίσεις να το ρίχνεις και να το ρίχνεις 12 φορές ασταμάτητα. Και εφόσον έρθει 3 φορές ο αριθμός σου, δηλαδή το πετύχεις, θα
ανοιχτείς χωρίς συζήτηση. Εσείς που βρίσκεστε στις ταφόπετρες που έχουν γραμμένη τη λέξη μοίρα, εσείς για ένα γύρο θα μείνετε ακίνητοι. Και όλοι οι άλλοι που έχουν τη λέξη χρόνο γραμμένη στις ταφόπετρες πάνω, εσείς είστε τυχεροί. Θα κερδίσετε ένα γύρο. Υπάρχει κανένας από εσάς που να βρίσκεται πάνω σε μαύρη τρύπα τώρα? Σου προσφέρω τεράστια χάρη. Δείξε το νόμισμα τώρα. Αν φέρεις ουρές, είσαι ελεύθερος. Αν φέρεις κεφάλια, είσαι ολοκληρωτικά δικός μου, ακούς? Το παλιό σκουλίκι το μεγάλο, τι πέτυχε? Κατάφερε να φέρει 3 φορές τον αριθμό του ως τώρα ή απέτυχε? Κατάφερες όχι. Αν δεν τα κατάφερες το τελευτερώνω όλους όσους είναι εξορισμένοι στη μαύρη τρύπα. Αν όμως ήσουν ατυχερός, τότε θέλω να σου χαρίσω ένα κλειδί. Θέλω να κάνω παιχνίδι με το μικρότερο από όλους σας. Πλάγια, ποιος είσαι? Μ' ακούω τα χρόνια σου λέγε χωρίς καθυστέρηση. Γιατί δεν πας τέτοια ώρα για ύπνο? Πώς είσαι εδώ τόσο αργά? Ο μικρότερος είναι το πιο εύκολο θύμα, τι λέτε? Υπάρχει αντίρρηση? Ωραίο πιάτο. Θέλεις να έρθεις και να με συναντήσεις στη Γερούνη στην άλλη πλευρά? Πάρε το σάρι σου γρήγορα. Να προσπαθήσεις να φέρεις την ηλικία σου όσο το επιστρέψω, τα άκουσες? Σ' αφήνω να το πετάς συνεχώς όση ώρα θέλεις, έτσι. Λες ότι θα κερδίσεις? Εγώ σου λέω όχι. Επιστρέφω, μικρέ, με την τιμωρία σου όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Εσύ συνέχισε να ρίχνεις.
μικρότερε. Νεαρούλη. Έλα, απάντησε. Ανέφερε στο Σάρ την ηλικία σου, είναι δικό σου ένα κλειδί. Αν όμως δεν τα κατάφερες, μικρέ, στη μαύρη τρύπα για διασκέδαση. Το ξέρεις ότι το φταίω εγώ για την κακοτυχία σου που δεν ήρθε η ηλικία σου στο ζάρι. Πας κι εσύ. Σε ελευθερώνω τώρα απ' τη μαύρη τρύπα. Όλοι όσοι έχετε μονούς αριθμούς, ρίξτε τώρα γρήγορα στη σειρά το ζάρι χωρίς καθυστέρηση. Όποιου τυχερού έρθει ο αριθμός, δικαιούται ένα κλειδί. Όλοι όσοι έχετε τους δικούς αριθμούς, ρίξτε κι εσείς τώρα στη σειρά σας το ζάρι χωρίς καθυστέρηση. Κι όποιου τυχερούλη έρθει ο αριθμός, παίρνει κι εκείνος ένα κλειδί. Εσύ έχεις σειρά τώρα! Γιατί δεν απαντάς! Για κοίταξε με στα μάτια! Ναι, έτσι! Καταραμένε! Δεν θέλω να μου γυρνάς την πλάτη σου! Κοίταξε με καλά, σκουλίκι, και μην προσπαθείς να με αποφύγεις, γιατί δεν έχεις τη δύναμη να με αντιμετωπίσεις και σε λίγο θα σε εξαφανίσω! Γιατί χαμηλώνεις τα μάτια σου, δεν στο επιτρέπω! Αν συνεχίσεις, θα δείξεις την αδυναμία του χαρακτήρα σου! Κι έτσι θα χάσεις το κλειδί που σου ανήκει. Γιατί τώρα, παλιό σκουλίκι, ανοιγοκλίνεις τα μάτια σου. Δεν μπορείς να κοιτάς, Εγώ σε κοιτάω. Θα σε υπνατήσω. Καταραμένος να είσαι, αν θα ξανακλείσεις τα μάτια σου, τα άκουσες?
Ποιος είναι σειρά, ανοίξτε το στόμα σας! Εγώ το ξέρω, κάποιος ηλίθιος είναι και δεν απαντάει. Τους ηλίθιους τους συμπαθώ. Τους κάνω ό,τι θέλω. Τώρα ρίξε το σάρι γρήγορα γιατί θα σου σπάσω τα μούτρα παλιοσκουλίκι. 4 φορές καταραμένε. Αν φέρεις συνολικά στο τέλος έναν ζυγό αριθμό, ήρθε η απέσια ώρα να λογαριαστώ μαζί σου. Θα πας στα εξορία, τα ακούς? Όμως αν δεν είσαι ζυγός, θα κερδίσεις ένα κλειδί. Θα ρίξετε τώρα όλοι σας στη σειρά ένα γύρο το ζάρι και θα αμυφθείτε στο τέλος ή θα τιμωρηθείτε, ακολουθώντας τον πίνακα στην οθόνη. Τη μαύρη τρύπα σε ελευθερώνω. Σας πληροφορώ ότι θα παίξουμε ένα νέο παιχνίδι και θέλω νέοι στόλοι έτοιμοι. Εγώ το ονομάζω Πανολεθρία. Νούμερο 1. Νέα σθένα. Για να παίξεις το παιχνίδι πρέπει να φέρεις τον αριθμό σου. Νούμερο 2. Εσένα! Για να παίξεις το παιχνίδι πρέπει να φέρεις τον αριθμό σου. Νούμερο 3. Και εσύ! Για να παίξεις το παιχνίδι πρέπει να φέρεις τον αριθμό σου. Το ίδιο! Για να παίξεις το παιχνίδι πρέπει να φέρεις τον αριθμό σου. Νούμερο 5. Το ξέρεις! Για να παίξεις το παιχνίδι πρέπει να φέρεις τον αριθμό σου. Νούμερο 6. Τ' άκουσες. Για να παίξεις το παιχνίδι πρέπει να φέρεις τον αριθμό σου. Τίνος είναι η σειρά τα κατεχαμένα. Κερδίζεις έναν ελεύθερο γύρο. Είναι η σειρά και στη χαμένα χάνεις ένα γύρο. Ο μεγαλύτερος σας τι έγινε? Τα έχει τινάξει? Ακόμα έτσι? Για απάντησε. Στρίψε το νόμισμα. Κεφάλια, εξορίζεσαι. Αλλιώς ουρές παίρνεις ένα κλειδί. Θέλω να ξαναπαίξω με το μικρότερο, τώρα τα ακούτε? Θέλω να παίξω μαζί του γιατί είναι ανυπεράσπιστος. Γεια σου να κάνεις παιχνίδι. Στρίψε το νόμισμα
Νυφάλια, έχασες ένα κλειδί. Το κέρδισες αν το νόμισμα δείξει ουρές. Τώρα όλοι σας γρήγορα ο καθένας στη σειρά του ρίξτε το ζάρι. Πού βαθήκατε? Εκείνος που θα φέρει το μεγαλύτερο κερδίζει ένα κλειδί. Ο καθένας στη σειρά του να ρίχνετε το ζάρι. Εκείνος που θα ξανατύχει το μεγαλύτερο κερδίζει ένα κλειδί. Είναι στην σειρά τώρα. Έλα, απάντησε. Οι κάρτες είναι όλες στο τραπέζι. Μαζεύω τα στοιχήματα. Εσύ κι εγώ τώρα θα παίξουμε πόκερ. Πάρε την επάνω κάρτα από το εφιάλτη το πακέτο. Αν είναι ο εφιάλτης σου, χάνεις όλα τα κλειδιά σου. Θα χάνεις έτσι κι αλλιώς, κακομοίρη. Όμως αν δεν είναι, βάλε την κάρτα στο κάτω μέρος του πακέτου. Να ξέρεις ότι έχεις κερδίσει όσα κλειδιά απόμειναν, τυχερό σκουλίκι. Το παιχνίδι τελειώνει, παλιοσκουλίκια. Ρίξτε το ζάρι. Όποιος φέρει το μεγαλύτερο αριθμό κερδίζει αμέσως όλα τα υπόλοιπα κλειδιά το σκουλίκι. Φαντασμάτων έρχεται. Έρχεται ανομαχούντες με κόπο. Εδώ τελείωσε, παλιοσκουλίκια. Δεν τα καταφέρατε. Εδώ είναι το τέλος του παιχνιδιού μου. Ο δικός σας εφιάλτης ξαναρχίζει εδώ, παλιοσκουλίκια. Απολαύσετε κι άλλο παιχνίδι. Το επιτραπέζιο βιντεοπαιχνίδι Ατμοσφαίρα 2 έρχεται πάλι να σας αναστατώσει, να ξυπνήσει τους εφιάλτες σας, να σας διασκεδάσει. Περισσότερος τρόμος, περισσότερη ένταση. Ζήστε το δικό σας θρίλερ. Τρομάξτε! Ατμοσφαίρα 2.